ο σύλλογος ευαισθητοποιήθηκε και ενεργά on time, που λένε. Είναι αρκετό χρονικό διάστημα πριν αρχίσει η σεζόν, έρχεται εδώ με τα προβλήματα που απασχολούν το σχολείο, τα οποία ουσιαστικά είναι κτηριακά θέματα υποδομής, τα οποία θα είχαν λυθεί αν είχε προχωρήσει η επέκταση σχεδίου πόλεως, όπου προβλέπεται σε όμορο οικόπεδο σύγχρονο γυμνάσιο και εγκαταστάσεις, τα οποία δυστυχώς έχουν μείνει στην καλέντες, αν και προεκλογικά το 2010 όλοι αναφερθήκαν σε αυτά και μάλιστα ανακοίνωσαν ότι σύντομα θα προχωρήσουμε και θα ξεκινήσουμε την υλοποίησή του. Αυτό που ήθελα να πω επίσης, με στεναχώρηση και οφείλω να το καταθέσω μεταξύ μας, ο κύριος Μπάλας δεν είναι εδώ. Άρα ο άνθρωπος δεν μπορεί να απολογηθεί. Φαντάζομαι, γιατί ξέρω και το ποιόν του και την παρουσία του εδώ, ότι εάν έχει κάποια διαφορετική άποψη για τη λειτουργία του σχολείου, φαντάζομαι αυτή απορρέει από το νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τη λειτουργία των σχολείων. Και πάνω απ' όλα θα βάζει την ασφάλεια των παιδιών. Άρα δεν είναι δίκαιο να λέμε ότι. Γιατί ακριβώς και εγώ δεν ξέρω τη λειτουργία πώς πρέπει να είναι και πώς πρέπει να λειτουργεί το σχολείο. Άρα δεν μπορώ να εκφέρω άποψη και να λέω για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι εδώ να υπερασπίσει τον εαυτό του. Επίσης, άκουσα τον Μιχάλη να πετάγεται και να λέει πώς ξέρετε ότι δεν υπάρχουν σχέδια για το γυμνάσιο. Το γυμνάσιο είναι στο κτηματολόγιο, έχει δηλωθεί από το Δήμο. Φαντάζομαι το λοιπόν ότι υπάρχει αποτύπωση και υπάρχουν τα σχέδια και ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Αυτό που χρειάζεται είναι μια καλύτερη συνεννόηση. Και αυτό είναι το πολύ σωστό από εσάς, ότι έρχεστε αρκετά πριν τη σεζόν να προβληματιστούμε και να κινητοποιηθούμε και να βρούμε το λοιπόν τι γίνεται. Διότι δεν είναι δυνατόν να είναι δηλωμένα στο κτηματολόγιο και εμείς να ισχυριζόμεθα ότι δεν έχουμε. Και κάποιοι να περιφέρονται και να έχουν και άλλοι να μην έχουν. Αυτό συμβαίνει, έχει γίνει και στο παρελθόν. Το άλλο το σημαντικό που θέλω να πω για μένα τώρα, σήμερα άμεσα, διότι είμαστε σε μια κρίσιμη περίοδο, καθένας μπορεί να θέλει να ταϊδέψει αυτιά και να πει διάφορα μεγάλα προγράμματα για να. Τα ξέρετε τώρα αυτά τι γίνεται, δυστυχώς, έτσι αυτό είναι ο πολιτικός πολιτισμός στην Ελλάδα. Αυτό όμως που πρέπει να γίνει άμεσα και δεν πρέπει να συνδέεται με την οικοδομική άδεια είναι η πυρασφάλεια και η ασφάλεια των παιδιών. Το γεγονός ότι δεν έχουμε οικοδομική άδεια γιατί έχουμε 3 αίθουσες που ξέραμε ότι τις κάνουμε, γιατί όλοι τις ξέραμε. Και όλοι είμαστε σχολικές επιτροπές. Και ξαφνικά δεν ανακαλύψαμε σήμερα ότι δεν υπάρχουν. Και αν ανακαλύψαμε σήμερα, τότε με συγχωρείτε, κάνουμε μεγάλο λάθος, διότι όταν συμμετείχαμε στα όργανα, έπρεπε να είχαμε τα μάτια μας ανοιχτά, να διαβάζαμε, να μελετούσαμε και να ξέραμε την πραγματική κατάσταση. Δεν έγιναν σήμερα οι αίθουσες, είναι χρόνια οι αίθουσες. Το γυμναστήριο δεν έγιναν αίθουσες προχθές και τα παράθυρα γίνανε ψηλά ή χαμηλά. Παιδιά, εκεί πήγατε εσείς. Αγωνιάτε για τα παιδιά σας και θέλετε κάτι καλύτερο. Και εγώ μαζί σας είμαι. Και όλοι είναι μαζί. Όλοι οι σύμβουλοι και προς αυτή την κατεύθυνση θα δουλέψουμε όλοι μαζί. Όσο αφορά όμως την πυρασφάλεια, αυτή πρέπει να γίνει αύριο. Αύριο το λοιπόν να αναθέσουμε σε κάποιον να μας κάνει τη μελέτη και να τοποθετηθούν αυτά που χρειάζονται για να μην κάνουν τα παιδιά μας. Οι πυροσβεστήρες ουσιαστικά, εμείς 2-3 επιχειρηματίες που έχουμε μεγάλες εγκαταστάσεις, ξέρετε πολύ καλά ότι μπορούμε να αναθέσουμε και να γίνει η πυρασφάλεια και να υπάρχει. Αν θα πάρει άδεια ή δεν θα πάρει, ποσός και με ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση. Με ενδιαφέρει όταν πάρει φωτιά να σβήσει και να μην κάνουν τα παιδιά. Άρα αυτό μπορεί να γίνει άμεσα. Και να μην συνδέεται με την οικοδομική άδεια. Είναι δικαιολογία τόσους μήνες να ακούμε ότι δεν έχουμε πυρασφάλεια, διότι 4 αίθουσες γίνανε παράνομα λάβο. Είναι τελείως λάθος. Μπορεί να γίνει, ξέρω ότι γίνεται και μάλιστα στο δικό μας τον κλάδο την έχουμε αποσυνδέσει από την οικοδομική άδεια. Για την ασφάλεια των ανθρώπων που χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις. Και πόσο μάλλον τα παιδιά. Έχουμε και μηχανικό εργαλείο Ζωγανέλη, νομίζω ότι δεν είναι. Ο κ. Σαλάκης. Ευχαριστούμε για την άμεση ενημέρωση σε αυτό το πολύ σοβαρό θέμα της κυρίας από το Σύλλογο Γονέων. Είναι ένα θέμα βεβαίως που απασχολεί πολύ την σχολική κοινότητα και ο καθένας μας έχει ενημερωθεί, αλλά είναι πολύ ωραίο που το Συμβούλιο ενημερώνεται σήμερα από εσάς και έτσι μπορούμε να έχουμε μία, όχι μόνο επίσημη ενημέρωση από εσάς, αλλά και από εμάς μία πιο, αν θέλετε, συγκροτημένη στάση σε αυτό το θέμα. Βεβαίως, θα πρέπει εδώ να θυμίσουμε ότι τον κύριο Φερεντίνο ότι όλοι μας μπορεί να ήμασταν μέλη επιτροπών ή είναι συλλόγων, αλλά την υψηλή ευθύνη για αυτή τη σοβαρή παράδοση που αν είναι όπως τα λέει ο κύριος Ασημομήτης, ο κύριος Μιχάλης Ασημομήτης, ο μηχανικός, ότι από το 2001 θα μπορούσαμε να τα είχαμε κάνει όλα αυτά και να είμαστε νόμιμοι και
αυτή τη στιγμή να έχουμε και τέτοια κτηριακή υποδομή που να μην συζητάμε το 2014 αν στην Μύκονο υπάρχει μόνο ένα δημόσιο γυμνάσιο τη στιγμή που οι ανάγκες φαινόταν ότι αυξάνονται. Υπάρχει λοιπόν φοβερή ευθύνη, μεγάλη ευθύνη στις προηγούμενες διοικήσεις, ειδικά στους προέδρους συλλόγων, στους προέδρους των σχολικών επιτροπών και στον ίδιο τον διευθυντή που κακό σήμερα είναι απόν και βεβαίως γνωρίζοντας το θέμα έπρεπε να έχει οποιαδήποτε άλλη υποχρέωσή του βάλει στην άκρη, γιατί το θέμα απασχολεί και τον ίδιο και εμάς και έπρεπε να έρθει εδώ να μας βοηθήσει σε αυτό για να βάλουμε ένα σωστό συμπέρασμα. Σίγουρα είναι ευθύνη όλων των προηγούμενων, το κρατάμε και πρέπει αυτή τη στιγμή δυναμικά, κυρία Δήμαρχε, να δούμε τι θα γίνει, γιατί η φωτιά η περσινή μας έβγαλε στην επιφάνεια την έλλειψη άδειας, δεν το γνωρίζαμε. Και επίσης να σας θυμίσω, μάλλον είστε πολύ φορτωμένοι με τις υποχρεώσεις σας. Εγώ ήρθα και σας βρήκα προσωπικά για αυτό το θέμα και σας πρότεινα εγώ πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Σας πρότεινα ναι, όντως τον κύριο Νάζο και μου είπατε να το δούμε γιατί έχω αναθέσει στον κύριο Μπάλα. Αν όχι, θα σας ειδοποιήσω. Δεν με ειδοποιήσατε, νόμιζα ότι προχωράει. Από σήμερα ξέρω, αν αντιλαμβάνομαι ότι δεν έχει γίνει αποτύπωση. Αν το ήξερα, θα είχα συνδράμει. Σε συνεργασία με τον κύριο Μπάλα. Μα μου είπατε θα με ενημερώσετε. Εντάξει, μην λέμε παραπάνω λόγια. Σας είπα συνεργαστείτε με τον κύριο Μπάλα. Θα πρέπει όμως να δεσμευτούμε. Όχι μαζί με με συγχωρείτε, δεν ξέρω. Συγγνώμη, θα πρέπει σήμερα να δεσμευτούμε όμως σε ποιες κινήσεις θα κάνουμε ως συμβούλιο. Θα πρέπει να δεσμευτούμε σήμερα. Και είναι το θέμα έτσι. Πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λυπάμαι, ποτέ δεν είδα τον κύριο Αποστόλη, τον Άζο και με κανέναν. Η κυρία Δακτυλίδη θέλει να συμπληρώσει κάτι. Θέλω να πω ότι από τον Νοέμβρη κυνηγάμε αυτή την ιστορία με τις αίθουσες. Εμείς δεν ξέραμε ούτε ότι η άδεια είναι εξαφανισμένη, ούτε ξέραμε που να την ψάξουμε, δεν ξέραμε τίποτα. Με τον κύριο Ματζιβή είχαμε κάνει κουβέντα, τη μία μας είπε τάξεις δεκτίζονται, μετά μας είπε θα χτίσουμε 4, μετά πάλι μας άλλαξε τάξεις δεκτίζονται και φτάσαμε εδώ μετά από 3 μήνες, ψάχνουμε. Βρήκαμε κάτι σχέδια από εδώ και από εκεί και πάλι δεν έχουμε τίποτα ουσιαστικό στα χέρια μας. Και επίσης να πω ότι το γυμνάσιο όφιλε να έχει και την άδεια, η οποία ο κύριος Μπάλας δεν έψαξε, δεν ξέρω. Τέλος πάντων και στην εθνική και τελικά τη βρήκαμε εδώ μέσα στα αρχεία. Μετά και πάλι ο κύριος Γιωβάνος ήρθε και ασχολήθηκε 4 ώρες για να βρει την άδεια. Και στη Σύρο ψάξαμε και η πολεοδομία ενεργοποιήθηκε. Δηλαδή και στη Σύρο μήπως υπάρχει αυτή η άδεια, δυστυχώς δεν υπήρχε. Και τη βρήκαμε σε κάποιο αρχείο μέσα ο Μιχάλης ο Σιμωβίτης μαζί με τον Γιωβάνο τον Ανδρέα που χρειάστηκε 3-4 ώρες να βρει αυτά τα στοιχεία που βρήκαμε. Μπράβο στον κύριο Γιωβάνο, του Το καλό είναι ότι η πόρτα σας ήταν ανοιχτή, μας δεχτήκατε ήδη 3 φορές. Και καλό είναι και κάτι ακόμα. Ο κύριος Μπάλας και εκεί ήρθε και εντάξει. Ο κύριος Μπάλας μας ενημέρωσε ότι κάτι συνέβαινε με την πεθερά του και έπρεπε να είναι στο κέντρο υγείας. Εντάξει. Καλό θα ήταν, εγώ είπα, καλό θα ήταν να ήταν εδώ για να μας δώσει κάποιες απαντήσεις σε κάποια θέματα και τέλος πάντων να δούμε και τι σκέπτεται και τι προτίθεται. Ωραία, λοιπόν, το κόλλημα. Πριν τοποθετηθώ επί του θέματος για το γυμνάσιο, θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη ως Δημοτικός Σύμβουλος από όσους βρίσκονται σήμερα εδώ, αλλά και ταυτόχρονα να διαμαρτυρηθώ. Ζητώ συγγνώμη για το λόγο του ότι όλος αυτός ο κόσμος που είχε έρθει από τις 1,5 ώρα περίμενε μέχρι τις 4 για να αρχίσει μια συνεδρίαση και διαμαρτύρομαι γιατί ως Δημοτικός Σύμβουλος θεωρώ ότι είναι υποτίμηση του θεσμού το να υπάρχουν 2,5 ώρες καθυστέρηση μέχρι να ξεκινήσει ένα Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο γίνεται μάλιστα και συστηματικά. Τώρα, επί του θέματος και όσον αφορά το γυμνάσιο, θα μου επιτρέψετε να σας πω μόνο 2 παραδείγματα πριν κάνω την τοποθέτησή μου. Πρώτον, αρκεί η εικόνα που θα αντικρίσει ο καθένας μας αν περάσει κάποια ώρα από το γυμνάσιο εν ώρα διαλύματος. Τότε θα δει τα 357 παιδιά στο προαύλιο του σχολείου, το οποίο δείχνει σαν αυλή παιδικού σταθμού μπροστά στον αριθμό των μαθητών που το έχουν κατακλείσει. Το γυμνάσιο το οποίο έχουμε, ανεξάρτητα με το πόσες αίθουσες μπορεί να κατασκευαστούν, η γνώμη μου και εκεί που καταλήγουν δεν πρέπει να κατασκευαστεί καμία, είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι πάρα πολύ μικρό γιατί ούτε το χωράφι θα μεγαλώσει, ούτε το προαύλιο θα μεγαλώσει. Το δεύτερο που θέλω να σας πω είναι ότι αρκεί να θυμηθεί ο καθένας μας πόσα ατυχήματα έχουν συμβεί στο παρελθόν, είτε τους καλοκαιρινούς είτε τους χειμερινούς μήνες, στο δρόμο μπροστά από το γυμνάσιο. Άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους, μικρά παιδιά έχουν τραυματιστεί, άνθρωποι έχουν χάσει μέρη του σώματός τους από τροχαία ατυχήματα τα οποία γίνονται μπροστά ακριβώς από το γυμνάσιο της Μυκόνου.
Μετά από αυτά τα δύο παραδείγματα θα μου επιτρέψετε να σας πω τα εξής. Πρώτα, θεωρώ ότι ο πρώτος και ο πρωταρχικός στόχος που πρέπει να βάλει ένας Δήμος σήμερα είναι την κατασκευή ενός νέου γυμνασίου και μάλιστα στην Άνω Μερά. Και γεωγραφικά και πληθυσμιακά το δικαιολογεί το νησί μας να έχει ένα γυμνάσιο στην Άνω Μερά. Έχω εδώ στα χέρια μου ένα χαρτί από το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο έχει σταλεί προς τις διευθύνσεις των σχολείων και μιλούν για τη διαδικασία η οποία πρέπει να ακολουθηθεί ώστε να ιδρυθεί ένα νέο σχολείο. Εδώ μέσα λέει ότι πρέπει να γίνει ένα αίτημα, πρέπει να γνωμοδοτήσει ένα Δημοτικό Συμβούλιο, πρέπει να καθοριστούν οι ανάγκες, πρέπει να υπάρχει η πρόταση ανάληψης υποχρέωσης από την Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου, πρέπει να έχει προσδιοριστεί το κόστος, να έχουν προσδιοριστεί κάποια πράγματα. Να έχει μπει στο τεχνικό πρόγραμμα. Να έχει μπει στο τεχνικό πρόγραμμα. Πρέπει αύριο το πρωί εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε και να δούμε τη δυνατότητα ώστε να υλοποιήσουμε είτε με ιδίους πόρους, είτε με χρήματα του κράτους, να υλοποιήσουμε και να έχουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, στο πλαίσιο των δυνατοτήτων, όταν λέω σύντομο χρονικό διάστημα, όταν πρόκειται για την κατασκευή ενός σχολείου, ξέρουμε ότι υπάρχει μια διαδικασία, την οποία όμως αν την αφήσεις θα γίνει πολύχρονη, αλλά αν την κυνηγήσεις μπορεί να γίνει δίχρονη, διετής ή τριετής. Σε αυτό το χρόνο πρέπει να έχουμε ένα καινούριο σχολείο. Όσον αφορά τώρα το υπάρχον σχολείο, η προσωπική μου άποψη από αυτή την εικόνα που έχω, χωρίς να έχω παιδί στο σχολείο, αλλά έχω συζητήσει και με τους γονείς του γυμνασίου και έχω δει τα παιδιά στο προαύλιο, είναι ότι πρέπει να κάνουμε τα εξής βήματα. Πρώτον, να επισκευάσουμε την αίθουσα των διδασκόντων, όπως πολύ σωστά είπαν και οι γονείς και πολύ σωστά είπε και η κυρία Γρυπάρη, τις αίθουσες των διδασκόντων που υπάρχουν στο δίπλα όμορο οικόπεδο με το γυμνάσιο. Εκεί υπάρχει πρόσβαση, δυνατότητα πρόσβασης από πλαϊνή είσοδο, που τα παιδιά δεν έρχονται σε καμία επαφή με το δρόμο. Το δεύτερο είναι να επισκευάσουμε και να δώσουμε στη δυνατότητα αξιοποίησης των αιθουσών της βοήθειας στο σπίτι προς το Γυμνάσιο Μυκών. Το τρίτο είναι να μονοδρομήσουμε όλη την οδό, με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, την οδό από τη βοήθεια στο σπίτι μέχρι εκεί που γίνεται η διασταύρωση στο γυμνάσιο. Να είναι κάθοδος. Η άνοδος να είναι από την πλευρά από του Μαδό, από τον περιφερειακό. Από εκεί να είναι κάθοδος, δηλαδή από την είσοδο της βοήθειας στο σπίτι μέχρι το γυμνάσιο να είναι μόνο κάθοδος. Όπως κατεβαίνουμε στο δεξί μέρος, να γίνει ένα φαρδί πεζοδρόμιο με σίδερα, ώστε να μπορούν τα παιδιά να μετακινούνται με ασφάλεια, να μπορούν τα αυτοκίνητα να σταματούν, ώστε να κάνουν την επιβίβαση ή την αποβίβαση των μαθητών, και στο ακριανό ρεύμα απέναντι από το γυμνάσιο να υπάρχει η κάθοδος των οχημάτων. Η διπλής κατεύθυνση στο συγκεκριμένο σημείο πρέπει να σταματήσει. Τα πολλά ατυχήματα προκαλούνται χάρη σε αυτή τη διπλή κατεύθυνση που υπάρχει εκεί. Ταλαιπωρία όσον αφορά τους οδηγούς και το παρκάρισμα. Εντάξει, αυτό αξίζει να σημειωθεί. Γιατί με όλα αυτά λοιπόν, για να παρκάρουν αυτοκίνητα, για να διέρχονται αυτοκίνητα, για να περνάνε όλοι οι υπόλοιποι, τελικά δεν μπορούν να περάσουν τα παιδιά όμως. Έτσι. Ενώ θα έπρεπε να είναι ανάποδα. Πρώτα να περνάνε τα παιδιά και μετά να διέρχονται όλοι οι υπόλοιποι. Από το συγκεκριμένο σημείο, το οποίο είναι 100 μέτρα, μπορεί να είναι τόσο. Εάν δημιουργηθεί αυτή η μονοδρόμηση, τότε πλέον μπορεί να δημιουργηθεί ένα φαρδί πεζοδρόμιο, ώστε με ασφάλεια τα παιδιά να μπορούν να μετακινηθούν στη βοήθεια στο σπίτι και να γίνονται εκεί, αν μη τι άλλο για τα παιδιά της τρίτης γυμνασίου, το που είναι και τα μεγαλύτερα παιδιά, να γίνονται εκεί κάποια μαθήματα. Και αυτά μέσα σε έναν ορίζοντα διετίας. Γιατί μέχρι τότε θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι για να έχουμε φτιάξει ένα καινούργιο γυμνάσιο στην Άνω Μερά. Επίσης, ήθελα να σας πω, το είχαμε πει και σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι με την απόφαση που είχαμε πάρει περί αναπροσαρμογής των δημοτικών τελών το 2007, είχε προβλεφθεί στο τέλος των ηλεκτροδοτούμενων χώρων μία αύξηση του 25% υπέρ σχολικών επιτροπών. Εξ όσων γνωρίζω εγώ, αυτά τα χρήματα, παρόλο που πιστώνονται στο Δήμο και αποδίδονται από τη ΔΕΗ, δεν έχουν αξιοποιηθεί από τις σχολικές επιτροπές αυτά τα χρόνια. Δεν έχουν δοθεί.
Άρα δεν έχουν αξιοποιήσει κάτι που έχεις. Ναι, το δεν έχουν δοθεί δημιουργεί και την εντύπωση όμως ότι αυτά τα χρήματα μπορεί να έχουν δοθεί κάπου αλλού. Τα χρήματα τα χρήματα λοιπόν που είναι ανταποδοτικά και εισπράττονται από ένα τέλος, εφόσον δεν έχουν δοθεί, παραμένουν στο ταμείο του Δήμου μέχρι να δοθούν. Τα χρήματα αυτά δεν μπορεί... έχει το δικό του ισολογισμό. Κάθε χρόνο οικονομικό έτος, κατάλαβες, δεν προστίθεται η παρελθόν. Αλλά όπως πολύ καλά ξέρετε, και βέβαια προστίθεται, γιατί και τα χρήματα που έχουμε από τα ανταποδοτικά τα σκουπίδια μεταφέρονται. Δεν προστίθεται. Τα χρήματα που έχουμε από τα σκουπίδια μεταφέρονται. Ναι, αλλά δεν προστίθεται το 25% των ηλεκτροδοτούμενων χώρων, δεν μπορείς να το διεκδικήσεις το περασμένο, το προπερασμένο κλπ. Είναι ήδη αποδοθεί. Από τη ΔΕΗ στο Ταμείο του Δήμου έχουν ήδη δεν μπορείς να τα διεκδικήσεις γιατί έχουν τελειώσει οι χρήσεις και μπορείς μόνο σε τη χρήση που διανύεις ή την επόμενη. Αυτό μπορεί να κατάλαβες εννοώ. Όχι, γιατί θεωρώ ότι τα χρήματα τα οποία έχουν και ένα ένταλμα. Ευρώ ανά τετραγωνικό, είχαμε βάλει μια αύξηση 25% επί σχολικών επιτροπών και έγινε 0,95 περίπου. Άρα ήταν ένα 0,02 ευρώ ανά τετραγωνικό ηλεκτροδοτούμενο χώρο. Επί 7 χρόνια. Δεν πάει αθρηστικά, μην το... Όχι, πάει αθρηστικά κύριε Σκαλιά, γιατί 7 χρόνια θα τα είχαμε πάρει από τα χρήματα και δεν τα έχουμε πάρει. Κάπως τα χάσαμε. Δεν το μάθαμε φέτος, γιατί απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου είναι. Δεν το διεκδικούσαμε. Απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου είναι. Άρα το Δημοτικό Συμβούλιο έπρεπε στον προϋπολογισμό του να βάλει αυτά τα χρήματα στον κωδικό των ηλεκτροδοτούμενων χώρων. Μα είναι. Φέτος το περάσαμε. Δεν μπορεί να μην είναι, γιατί είναι στα ανταποδοτικά. Είναι, από το 7 είναι. Ναι, αλλά φέτος το μάθαμε, σας το λέω. Φέτος μας το είπαν ότι έχουμε το... Όχι, φέτος το θυμηθήκαμε εμείς, έχει διαφορά. Αυτά εισπράττονται από το 7. Αυτά εισπράττονται... Το θυμηθήκαμε εμείς ότι το εισπράττουμε φέτος. Ναι, αλλά σας λέω, δεν μπορεί οι παρελθούσες κρίσεις δεν πάνε αθροιστικά και να αποδοθούν σε μία. Γιατί, ώστε ακόμη και ο Δήμος με ιδίους πόρους να ξεκινήσει και να κατασκευάσει ένα σχολείο. Εγώ εκεί το πάω. Ποια άδεια. Με 70.000 το χρόνο. Όχι, είναι για τις λειτουργικές δαπάνες. Ναι, δεν είναι για υποδομές. Δεν μπορεί να χτίσεις. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, γιατί είναι για τις σχολικές επιτροπές, δεν είναι για τα σχολεία. Ταυτόχρονα όμως θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε τις διαδικασίες ώστε να την έχουμε τη δυνατότητα. Και για να αξιοποιούμε αυτά τα χρήματα και για να το ανακατασκευάσουμε σχολείο. Έτσι, το οποίο δεν νομίζω ότι η διαφωνία μας δεν είναι διαφωνία ουσίας, δεν νομίζω ότι διαφορούμε όταν στους σχολικούς τροχονόμους, λοιπόν, εγώ έρχομαι να συμπληρώσω και με την ιδιότητά μου ως πρόεδρος στο Σύλλογο Γονέων του Δημοτικού Σχολείου ότι είναι ένας θεσμός ο οποίος πρέπει να επαναλειτουργήσει στην Μύκονο και μάλιστα άμεσα. Είναι αναγκαιότητα και στο γυμνάσιο και στο Δημοτικό Σχολείο στη Λάκα και στο Δημοτικό Σχολείο στο Πετινάρο. Είναι και τα τρία, το καθένα για τους δικούς του λόγους, άλλα από θέματα πιο πολύ τάξεως, άλλα από θέματα όμως πολύ σημαντικής ασφάλειας μαθητών, όπως πρόκειται για το γυμνάσιο και για το Δημοτικό Σχολείο, υπάρχει η αναγκαιότητα να λειτουργήσουν. Όμως εγώ δεν θεωρώ ότι ο σχολικός τροχονόμος στην περίπτωση του γυμνασίου θα λύσει το πρόβλημα. Εγώ θεωρώ ότι η μονοδρόμηση θα δώσει μια μεγάλη ανάσα και με ένα σχολικό τροχονόμο να υπάρχει μια σωστή τάξη πλέον της κυκλοφορίας την ώρα της προσέλευσης και την ώρα της απομάκρυνσης των μαθητών από το σχολείο. Επιγραμματικά λοιπόν, θεωρώ πρώτον ότι η επισκευή των διδασκόντων που είναι στον ανοιχτό χώρο του σχολείου πρέπει να γίνει. Η βοήθεια στο σπίτι πρέπει να διαμορφωθεί, να γίνουν 2 αίθουσες και 2 αίθουσες, 4 λοιπόν οι αίθουσες τουλάχιστον που θα χρειαζόμαστε στο άμεσο διάστημα. Το κλειστό γυμναστήριο λοιπόν αυτόματα, το οποίο υπάρχει μέσα στο προαύλιο, μέσα στο ήδη υπάρχον χώρο του σχολείου, θα μπορούσε αυτόματα να ανοίξει. Να μονοδρομηθεί ο δρόμος από τη βοήθεια στο σπίτι μέχρι το γυμνάσιο, ώστε να μπορέσει με ασφάλεια να μην γίνεται η μετακίνηση των μαθητών και η προσέλευση των μαθητών, να υπάρξει κινητοποίηση και έναρξη πλέον των χρημάτων τα οποία πρέπει να αποδίδονται από το τέλος προς τις σχολικές επιτροπές, από την οικονομική περίοδο του Δήμου προς τις σχολικές επιτροπές, ώστε να ξαλαφρώσουν και αυτές και κατά συνέπεια τα σχολεία μας. Και στο τέλος
το πιο σημαντικό απ' όλα, να δούμε τη διαδικασία που χρειάζεται, ώστε να δούμε αν μπορούμε να πάρουμε και μια επιχορήγηση, να κατασκευάσουμε καινούριο γυμνάσιο σε χώρο μας στην Άνω Μέρα. Διανοούμε το γυμνάσιο που δεν έχει πυρασφαλή. Και αν επιθυμούν, τη Δευτέρα με δικά μου έξοδα, όχι του Αντώνη, όχι του Δημήτρη, όχι των κοριτσιών. Δεν μας περισσεύουν χρήματα, αλλά μπορούμε να βρούμε και 500 ευρώ να κάνουμε μια μελέτη άμεσα στη Σύρο. Σοβαρή μελέτη. Και θα έρθει και η ώρα που η Οικονομική Επιτροπή, που έχει χρήματα ο Δήμος, θα μπορέσει να θέσει 5.000 ευρώ να βάλουμε τα πυροσβεστικά πράγματα. Πρέπει άμεσα να γίνει αυτό. Οι υπηρεσίες του Δήμου λειτουργούν, έχουν αρχίσει τα παιδιά και κάνουν αγώνα, πρέπει να τα περάσουμε. Μπορούμε να βγάλουμε πυρασφάλεια. Ειρήνη, άμα νομοποιηθεί. Ειρήνη, περιμένετε. Να τακτοποιηθεί πρώτα. Μην μπερδεύεστε. Το είπε και ο Ανδρέας το Κουγιάννη. Το ότι θα διευθετήσουμε 4-5 αίθουσες δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να ξεκινήσουμε τη μελέτη. Μην μπερδευόμαστε τώρα με το άλλο. Ο βασικός κορμός του σχολείου υπάρχει. Όσον αφορά τη μονοδρόμηση και αυτά είναι λίγο δύσκολα, πρέπει να τα δούμε. Και φυσικά το μεγάλο επόμενο πρόβλημά μας είναι η κάθοδο των παιδιών που δεν υπάρχει πεζοδρόμιο στον παλιό στενό δρόμο. Όλα αυτά όμως πρέπει επιτέλους να αρχίσουμε να τα λειτουργούμε. Είτε με τον έναν τρόπο και επίσης η επιτροπή που είπατε κύριε Σκαγιά, που θα πρέπει να είναι ο Νίκος Σαλάχας, η Πόμπη Γκέλου και ο μηχανικός, ο Μιχάλης ο Ζουανέλης και η τεχνική μας υπηρεσία θα ήταν πολύ σοβαρό, γιατί αν δεν μοιράσουμε τις δουλειές δεν θα κάνουμε τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Για να συνεισφέρω λίγο στην κουβέντα, και δεν θέλω να κατασπαταλήσω τον χρόνο, θα πω δύο κουβέντες μόνο, λαμβάνοντας αφορμή από το γεγονός των σχολικών αιθουσών. Να πω ότι υπάρχουν και άλλα κτίρια του Δήμου τα οποία είναι αυθαίρετα και πρέπει οπωσδήποτε να νομιμοποιηθούν τώρα με τον νόμο και αφού πήραμε την πρωτοβουλία και για τις σχολικές αίθουσες. Όπως επίσης θα πρέπει να σκύψουμε πάνω στο θέμα της ΔΕΙΑΜ που μας έθεσε την προηγούμενη φορά ο κ. Παναγιώτης Κουσάτανας σχετικά με το ιδιοκτησιακό καθεστώς του ορνού, της αφαλάτωσης, και να πω και συνηγορώντας με αυτά που είπε ο Νίκος Σαλάχας, ο Τσόρτσιλ είχε πει ότι αν αναλωνόμεθα στο παρελθόν θα χάσουμε το μέλλον. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε από εδώ και πέρα τι πρέπει να κάνουμε. Εμείς θα νομοθετήσουμε ό,τι υπάρχει στιγμή που είναι εδώ, αλλά επειδή ακριβώς υπόθηκαν πολύ σωστά όλες οι παρατηρήσεις πάνω σε αυτά που τέθησαν και ο Νικόλας τα έβαλε, ο Νικόλας Σαλάχας τα έβαλε στη σωστή σειρά των πραγμάτων, νομίζω ότι δεν πρέπει να φύγουμε από αυτό το Συμβούλιο χωρίς να έχουμε πάρει ακριβώς την απόφαση αυτή που τα συνόψισε ο Νικόλας. Να πάρεις όταν δεν ξέρεις προϋπολογισμούς και ξέρεις πρόοδο εσόδων, δεν ξέρεις τίποτα. Δεν μπορούμε να μην δεσμευτούμε αυτή τη στιγμή.